Όμως πότε? Πότε θα σβήσεις αυτή την απόσταση που υπάρχει ανάμεσά μας? Να μ' αφήσεις να σε αγκαλιάσω. Πες μου πότε. Δεν έχω πολύ χρόνο ακόμη. Δεν θα προλάβω. Ο χρόνος δεν τελειώνει. Ποτέ μην τρέχεις πίσω από αυτό που θέλεις πολύ. Θα έρθει μόνο του. Βρέχει. Οι δρόμοι ποτάμια, κόκκινο χώμα. Η πόλη αιμορραγεί. Το σύμπαν δακρύζει για τις χαμένες αγάπες. Ο έρωτας, πού είναι? Ο έρωτας έχει χαθεί. Ψάχνει να βρει το όνομά του. Θα τον ονόμαζα βροχή, αίμα, γκρεμό, μουσική, γέφυρα, για να φτάσω στην άκρη του τυχαίου, να τον βρω και να τον φυλακίσω, δικό μου για πάντα να τον έχω. Δικό σου για πάντα. Σέρνεσαι ακόμα από τη σάρκα σου. Αφήνεις το καράβι σου, ακυβέρνητο στους αλληγείς ανέμους. Το τραγούδι των σιρήνων σου τρυπάει το μυαλό, δεν αντέχεις. Το φόβο της απώλειας. Η σάρκα μου είναι και δική σου. Τα κύματα με ξέβασαν εδώ, στην παραλία σου. Να φωτίζεις την άβυσσό μου. Να χρωματίζεις τον χρόνο μου. Ακούς, οι σιρήνες τραγουδούν. Πού πας? Μαζί τους. Να ταξιδεύω αιώνια μαζί τους, να ακούω το τραγούδι του σκέψου. Ζούνε σε εκατομμύρια χρόνια. Τι εγωισμός. Θα ήθελες να ζεις τόσο? Δεν ξέρω. Μα όταν βλέπω τις ανθισμένες κερασιές σε μια στιγμή να ρίχνουν τα άνθη τους στο χώμα, να πεθαίνουν τόσο γρήγορα, νιώθω πως δεν μου φτάνει ο χρόνος. Κάθε πλάσμα εδώ στη γη έχει έρθει για συγκεκριμένο χρόνο. Για κάποιο σκοπό. Μάθε να ζεις την ομορφιά της στιγμής. Είναι τόσο όμορφα εδώ. Λέω να μείνω. Σαν πεταλίδα κολλημένη στα βράχια. Να ακούω το στούξιμο των κλάρων στα φρισμένα κύματα. Να καίγομαι κάτω από τον παράφορο ήλιο. Να διψώ. Να μια στιγμή που αξίζει να πεθάνω. Πιστεύεις πως ήρθε η ώρα? Μπορείς να θυσιαστείς το ικρίωμα της ύπαρξης, αγνοώντας το χρόνο? Μόνο με συγχωρήσει ο ουρανός. Μα πώς να ξεχάσω? Πώς να παρνηθώ τόσο γλυκές στιγμές? Τον κόσμο πώς να παρνηθώ? Αν προσπαθήσεις να κερδίσεις την αγάπη του κόσμου. Θα χάσεις την ψυχή σου.
Τι βλέπεις? Εμένα βλέπω. Γυμνή στον χρόνο. Σαν τον Οδυσσέα που επιστρέφει από το νησί της Καλυψούς. Τρέχω πίσω από τον άνεμο. Εκεί που γεννήθηκα. Εκεί που άφησα τα ρούχα μου. Για ποιον άνεμο μιλάς? Για τον πατέρα μου τον άνεμο. Μου έδωσε πνοή όταν φύσηξε. Μα πήρε και τα ρούχα μου μαζί του. Ο χώρος μου γυμνώθηκε. Αυτά συνέβησαν στο παρελθόν. Εσύ που είσαι? Στο παρόν σου. Επιτέλους είσαι εδώ. Όμως γιατί δεν μπορώ να σε αγγίξω? Πόσο ακόμα θα με βασανίσεις? Ψάξε να βρεις τι κρύβεται πίσω από αυτή τη χρονική στιγμή. Αυτό που κρύβεται είμαστε εμείς. Ωραία λοιπόν. Κοίταξέ με. Πιστεύεις πως βρήκες αυτό που ψάχνεις? Καίγομαι από τις πίθες που βγάζουν τα μάτια σου. Ποτάμιο πόνος κυλάει στις φλέβες μου. Δεν μπορώ ακόμα να σε βρω, να βρω την γαλήνη. Κόπηκες με σκουριασμένο υλικό. Πρέπει να τρέξει αίμα, να πονέσεις. Πόσος πόνος ακόμη? Πες μου, τι πρέπει να κάνω? Οι αναμνήσεις φέρνουν ενοχές. Να τις ξορκίσεις. Θέλω να ξεχάσω. Μα ένα βάρβαρο ένστικτο με τραβά σαν μαγνήτη στο παρελθόν. Νιώθω ένοχη από τότε που γεννήθηκα. Γι' αυτό δεν με συναντάς. Ξύπνα στο παρόν. Δες την αλήθεια στο πρόσωπό σου. Μη σε τρομάζουν οι ρητίδες. Νιώσε τη φυσική σου δύναμη και θα με βρεις. Μα το νιώθω, είμαι κοντά σου. Νομίζεις. Η εικόνα μου στα μάτια σου θολεί. Δεν έφτασες ακόμα. Με τρομάζεις. Είναι αδυσόπιτος ο τρόμος. Δεν σε αφήνει να μάθεις το τέλος του παραμυθιού. Μα δεν θέλω να τελειώσει το παραμύθι. Θέλω να ζήσω, να πετύχω τους στόχους μου. Αφήνεις τη φιλοδοξία να σε εξουσιάζει. Κανείς θνητός δεν πέτυχε όλους τους στόχους. Διάλεξε ένα μονόδρομο και ανέβα. Χωρίς τα κούνια. Αυτό κάνω, δεν βλέπεις? Σε λίγο έτσι όπως πάω θα συναντηθούμε στα σύννεφα. Αυτό έλεγες πάντα. Μια νύχτα θα πετάξω στα σύννεφα. Μακριά από την κούραση της γης. Να σε βρω και να σου πω όσο έχω θυμώσει μαζί σου. Θέλω να ξεσπάσω. Να σου φωνάξω παράπονα κλειδωμένα στους λαβυρίνθους του μυαλού. Να σου πω πόσο πολύ θέλω όταν φύγω. Να μου κρατάς το χέρι. Όταν φεύγεις, θα είσαι απαλλαγμένη από τα πάντα. Θα ακούς τους χτύπους της καρδιάς σου στην ταστιέρα του σύμπαντος. Το ρυθμό που θα σε οδηγήσει στην άνοδο. Δεν θα με χρειάζεσαι πια. Δεν θα σε χρειάζομαι. Έκανα τόσο κόπο να σε βρω και μου λες δεν θα σε χρειάζομαι. Είσαι χειρότερος εαυτός μου. Δεν αισθάνεσαι τίποτα. Είσαι μια ευθεία γραμμή στο σύμπαν. Τίποτα άλλο. Ωραία λοιπόν. Φύγε. Δεν θέλω να βλέπω το φάντασμά σου. Την εικόνα μου στο δικό σου πρόσωπο. Και όταν φύγω, δεν θέλω να μου κρατάς το χέρι. Δεν θέλω να πάρω μαζί μου το ψέμα σου. Καλύτερα, μάμη. Λυγίζεις. Δεν βλέπεις ακόμα την αλήθεια. Η μορφή μου είναι και δική σου. Το ψέμα μου είναι και δικό σου. Εδώ βρίσκεσαι για να διαιρήσεις τον χρόνο. Να απαντάς στα ερωτηματικά που σου γεννώνται. Να Με αντέχεις. πνίγεις. Με πετάς σε σκονισμένες αναμνήσεις. Να τις ξεσκονίσεις. Ενώ ξέρεις πως ανήκω στον ένα στο ουρανό.
Όταν σε νιώθω μέσα μου να κυματίζεις έτσι αφρίζοντας. Όταν ακούω τη φωνή σου σαν μουσική από όνειρα. Και πόσο με τρομάζει όταν ακούγεται ψυχρή και ύστερα ουρλιαχτό. Να με διώξεις θέλεις. Θέλω να σε διώξω από το παρελθόν. Είναι προσωπική σου ευθύνη η επίγνωση του παρόντος. Ταράζεις την ψυχή μου και είναι σαν το νερό. Αν ταραχτεί αργεί να ηρεμήσει. Μια ολόκληρη ζωή ταξιδεύω μαζί της, σε τεντωμένο σκηνή. Η ψυχή σου είναι η δύναμη που σε κρατάει μακριά από το φόβο της ανυπαρξίας. Είναι η φυλακή που κρατάω τα σκοτεινά μου δάκρυα. Η ουσία που κοιμάται στο σώμα μου. Ξύπνα την. Θα λιώσεις ανάλαφρη. Θα βγεις καθαρή στην προκυμαία. Θα μπορείς να υμνείς τους πηγεμούς, τους γυρισμούς των πλοίων. Θα σε γυμνεί από ανάγκες. Κοίταξε με. Στη γύμνια μου μετά τον πυρετό. Μοιάζω ακίνητο τρένο χωρίς επιβάτες. Κλεισμένη στο βαγόνι των αισθήσεων. Κοίτα με λοιπόν. Ξέρεις καλά να κομπάζεις τις νίκες σου. Αν θεωρείς νίκη την παρέστηση του πεπρωμένου. Πεπρωμένου. Ο ακαθόριστος χρόνος που διανύω μέχρι την επίγνωση του τέλους. Εσύ μου το έμαθες αυτό. Όμως πώς να φτάσω εκεί πάνω χωρίς εσένα, με τόσους κραδασμούς. Ψάξε να βρεις μια απόμερη γωνιά να κλάψουμε μαζί κι ύστερα φέρεις. Κανείς δεν θα θυμάται πως υπήρξες σε αυτή την έρημο του κόσμου. Γέμισε ο χρόνος ήχους, σχήματα και χρώματα. Μιλάς εμπυκνωμένα. Προσπαθώ να σε καταλάβω μέσα από ερωτηματικά, κόκκινα, σαν τις οδύνες της δημιουργίας. Σαν τις οδύνες της δημιουργίας. Ακροβατώντας θα επιστρέψεις στον Πλακούντα, μου είπαν όταν γεννήθηκα. Τίποτα δεν θα έχεις χορτάσει μέχρι την ίστατη ώρα. Τίποτα δεν θα έχεις χορτάσει μέχρι την ίστατη ώρα. Σε μισώ. Θέλω να τρέξω μακριά σου να χαθώ. Μα πώς να χωριστώ από σένα. Μαζί σου πώς να ζήσω. Αν με κατανοήσεις, θα μπορείς να ζεις και χωρίς εμένα. Γιατί τότε θα με έχεις ολοκληρωτικά. Θα με σκάσεις. Ωραία λοιπόν. Πες μου. Πώς θα σε κατανοήσω. Πώς θα σε αναγνωρίσω. Η ζωή μοιάζει με το κρυφτό που παίζαμε παιδιά. Την 8η μέρα θα κρυφτώ στο χρώμα του ουρανού.